Είναι κάθε Παρασκευή γίνεται. Ναι. Κάθε Παρασκευή. Πάνε τώρα πού? Γύρω σε όλη την Αθήνα. Κάθε Παρασκευή στο διαφορετικό σημείο. Γεια, γεια. Γεια σου, Γιούλε. Κάθε Παρασκευή έχουμε τη μια βόρεια. Που πάμε και ποιος θέλει ακολουθεί. Και απλά κάθε ποιος θέλει ακολουθεί από τις συγκεκριμένες τάξεις και ποιος θέλει ακολουθεί. Κάνουμε κάθε Παρασκευή, ας πούμε είναι κάθε Παρασκευή ας πούμε είναι και περισσότερο. Ναι, μαζεύονται. Τον Ιούλιο είχαμε μαζευτεί με 500 και ποδήλατα. Όρθιος. Έλα, σωστός. Χαίρετε. Σωστός. Γεια, γεια. Μη είμαστε τουρίστες. Γεια σας. Γεια. Ναι, για 10 λεπτά θα περνάμε ποδήλατα. Και σκέφτησα και την αστυνομία για τα δηλαδή άμα δείτε εκεί πέρα, για να μην τους χτυπήσουν έχουν δει οι άλλοι που προστατεύουν, οπότε μπορεί να πάρει μέρος και οδήποτε και να μην έχει πρόβλημα. Και μόνο χρειάζεται ένα ποδήλατο και θα πάρει. Α, και τούτο. Καλό και αυτό. Δεν πήγαινε στον κάτι, καλά είναι. Ξεκινάνε δηλαδή από το θυσίο πάντα όλοι. Καλό είναι. Παρασκευή Αν και δεν τα πήγαινε στον κάτι και να συγκροπίνουν, καλό είναι. Γεια σου, Γεια σου, Μαντά. την άλλη Παρασκευή λέει καθάνονται στα κάτω προς Πειραιά, πέρα να τους κάνει. Γεια σου, μάμα. Σου είπε και εκείνος. Ωραία. Θα πέσεις πάνω μου. Δεν έχει αστυνομία πίσω. Την άλλη φορά έχει περάσει με αστυνομία, ήταν όλη η αστυνομία, αλλά δεν ξέρω αν απλώς είχε